Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Η βασική θεματολογία θα είναι hardware, τεχνολογία και gaming. Στα βίντεο που σχεδιάζονται με συνθέσεις όπως αυτό, τα κομμάτια που αποτελούν την υπολογιστή επιλέγονται ώστε να καλύπτουν τις βασικές ανάγκες των περισσότερων χρηστών. Στα βίντεο θα αναφέρονται οι χαμηλότερες τιμές που μπορεί να βρει κανείς αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά. Σήμερα θα δούμε ένα gaming υπολογιστή στα 500 ευρώ. Ο υπολογιστής είναι μια budget λύση που θα καλύψει τις βασικές ανάγκες ενός gamer σε Full HD ανάλυση πολύ οικονομικά. Ξεκινώντας με τον επεξεργαστή, επιλέχθηκε ένας i3 6100 στα 113 ευρώ. Μη σας ξεγελάει η ταμπέλα i3, ο επεξεργαστής είναι ικανότατος και στα περισσότερα παιχνίδια προβλημάτιστος. Ο επεξεργαστής είναι αρχιτεκτονικής 14 νανομέτρων, έχει 2 πυρήνες, 4 threads και χρονίζεται στα 3,7 GHz, δηλαδή ό,τι πρέπει για ένα οικονομικό gaming υπολογιστή. Συνεχίζοντας με τη motherboard, επιλέχθηκε μια Gigabyte H110M DS2 στα 57 ευρώ. Η συγκεκριμένη motherboard θα καλύψει τις βασικές ανάγκες του χρήστη. Η έκδοση που επιλέχθηκε υποστηρίζει DDR4 μνήμες RAM σε dual channel διάταξη έως και 32 GB στα 2133 MHz. Επίσης διαθέτει μια θύρα PCI Express x16 στην οποία θα τοποθετηθεί η κάρτα γραφικών και 4 θύρες SATA 3. Στο πίσω μέρος της μητρικής έχουμε 2 θύρες USB 3 και 2 θύρες USB 2. Όσο αφορά τη μνήμη RAM, η επιλογή είναι η HyperX Fury 8GB στα 2133 MHz και τιμή 50 ευρώ. Τα 8GB είναι αρκετά για καθημερινή χρήση και gaming, τουλάχιστον για την αρχή. Η κάρτα γραφικών είναι μια Sapphire Radeon RX 460 2GB Nitro με τιμή 125 ευρώ. Η συγκεκριμένη κάρτα είναι μέρος της νέας γενιάς καρτών γραφικών της AMD και αποτελεί την οικονομικότερη λύση της εταιρείας. Ο πυρήνας είναι χρονισμένος στα 1090 MHz και η παροχή του ρεύματος γίνεται κατευθείαν από τη motherboard. Η κάρτα είναι ό,τι πρέπει για όσους θέλουν να παίξουν e-sports παιχνίδια όπως League of Legends, Counter-Strike Go και Overwatch χωρίς κανένα πρόβλημα, ενώ μπορεί να παίξει και πιο απαιτητικά παιχνίδια αξιοπρεπέστατα. Κατά τη γνώμη μου, τα 2GB μνήμης είναι αρκετά για την RX 460 και τα 30 ευρώ παραπάνω που ζητούν οι εκδόσεις των 4GB είναι πάρα πολλά για μικροδιαφορές σε συγκεκριμένα παιχνίδια, όπως φαίνεται και στα γραφήματα του hardware unboxed. Να τονίσω ότι τα FPS στα γραφήματα δεν είναι αντιπροσωπευτικά του συστήματος που προτείνω και τα χρησιμοποιώ για να δείξω τις διαφορές της RX 460 με 2GB και 4GB μνήμης αντίστοιχα. Τέλος, η νέα πρόταση της Nvidia, η GTX 1050 Ti, είναι μια πολύ καλή εναλλακτική, αλλά με τέτοια τιμή που έχει σήμερα στην Ελλάδα δεν χωράει σε ένα σύστημα των 500 ευρώ. Όσοι είστε υπομονετικοί, μπορείτε να περιμένετε να πέσουν λίγο οι τιμές της 1050 Ti και να αγοράσετε την κάρτα γραφικών αργότερα. Το τροφοδοτικό είναι ένα κομμάτι που πολλοί το υποτιμούν λαθασμένα. Τα πολλά watt δεν σημαίνουν ότι το τροφοδοτικό είναι και ποιοτικό. Ένα τροφοδοτικό από γνωστή εταιρεία και πιστοποίηση 80+, είναι μια καλή βάση για το σύστημά μας και κατ' επέκταση ιδανικό για κάποιο upgrade στο μέλλον, όπως την κάρτα γραφικών και στον επεξεργαστή. Το XFX TS 550W στα 68 ευρώ είναι ένα πάρα πολύ καλό τροφοδοτικό με πιστοποίηση 80+ Bronze και 5 χρόνια εγγύηση. Για σκληρό δίσκο επιλέχθηκε ο κλασικός Western Digital Caviar Blue 1TB με τιμή 49 ευρώ. Προτείνω την παλιότερη έκδοση με 7200 RPM. Το budget δεν επιτρέπει την επιλογή κάποιου SSD, αλλά και αυτό μπορεί να προσθεθεί αργότερα. Για το τέλος έμεινε το κουτί, ένα Aerocool Aero 500 με παράθυρο στα 37 ευρώ. Στο front panel του κουτιού υπάρχει μια θύρα USB 3, 2 θύρες USB 2, θύρες για το μικρόφωνο και ακουστικά και τέλος 2 fan controllers με 3 καταστάσεις, off, low και high. Επίσης υπάρχει μεταλλική σίτα για προστασία από τη σκόνη στο πάνω μέρος και στο τροφοδοτικό. Στο εσωτερικό του υπάρχει αρκετός χώρος για cable management, ενώ περιλαμβάνεται και ένα 120mm ανεμιστηράκι, το οποίο για αρχή θα καλύψει τις ανάγκες του συστήματος. Εάν κάποιος θέλει καλύτερη ψήξη στο σύστημά του, μπορεί εξ αρχής να αγοράσει και ένα ανεμιστηράκι που θα τοποθετήσει στο μπροστά μέρος του κουτιού. Συνοψίζοντας, το συγκεκριμένο σύστημα είναι ιδανικό για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει το PC gaming και είναι πλήρως αναβαθμίσιμο. Για παράδειγμα, η προσθήκη ενός SSD θα κάνει το σύστημα πιο γρήγορο. Αυτό ήταν λοιπόν το σύστημα των 500 ευρώ. Θα ακολουθήσουν και άλλα συστήματα για όσους θέλουν να επενδύσουν περισσότερα λεφτά. Περιμένω τα σχόλιά σας για προτάσεις ή ό,τι άλλο θέλετε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like ή ακόμα καλύτερα μοιραστείτε το με κάποιον που σκέφτεται να αγοράσει ένα σύστημα στα 500 περίπου ευρώ. Αυτά από εμένα, καλή συνέχεια.